Spinning, κατά τη γνώμη μου, η καλύτερη γυμναστική για όλους. Αλλά τι είναι spinning? Spinning ή indoor cycling ή εσωτερική ποδηλασία στα ελληνικά είναι απλά γυμναστική πάνω σε ένα στατικό ποδήλατο. Θα μου πεις δεν είναι βαρετό, αφού το ποδήλατο δεν πάει πουθενά. Εδώ έρχομαστε όμως εμείς. Ο στόχος δεν είναι να πάει κάπου το ποδήλατο. Ο στόχος είναι να πάμε κάπου εμείς. Πάμε να δούμε όμως για ποιους κάνει το spinning. Η απάντηση είναι για όλους. Το spinning κάνει για όλους. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μπορείς να φτάσεις στη σέλα. Οπότε κάνει για παιδιά, κάνει για ενήλικες, κάνει για υπερήλικες, κάνει για εγγύους, κάνει για υπέρβαρους, κάνει για ανθρώπους που είχαν χειρουργία και επανέρχονται σιγά σιγά στη γυμναστική. Φυσικά για τις ειδικές κατηγορίες χρειαζόμαστε δασκάλους ειδικά μορφωμένους, ειδικά καταρτισμένους. Δεν μπορεί ο καθένας να γυμνάσει έναν υπερήλικα, ένα παιδί που έχει νοητικά προβλήματα, κάποιον που έρχεται από χειρουργείο. Πρέπει να ξέρει τι του κάνει, πόσο και γιατί. Τα πλεονεκτήματα του spinning να τα δούμε. Εδώ είναι το καλύτερο. Απώλεια βάρους νομίζω είναι λογικό και στις θερμίδες καταναλώνεις ενέργεια. Πολλοί γυμνάζονται για να έχουν απώλεια βάρους σε συνδυασμό με διατροφή. 2. Η νόσος, όπως θα έλεγα, της εποχής μας. Εκτόνωση στρες. Καθώς το στρες αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα νούμερο 1 παθογόνα προβλήματα. Πόσα αυτοάνοσα, πόσοι ανθρώπους σε ψυχία, τους ψυχολόγους, όχι ότι το spinning θα στολίσει, αλλά το spinning θα σε εκτονώσει. Το κάθε πράγμα έχει το φάρμακό του και τον τρόπο του. Να δούμε το 3. Βοηθάει στην κοινωνικοποίηση. Όταν πάμε σε ένα γυμναστήριο, κάνουμε παρέα με άλλους, περνάμε καλά, γνωρίζουμε κόσμο, γελάμε, δημιουργούμε παρέες. Και οι παρέες που ιδρώνουμε είναι σαν τις παρέες που ματώνουμε. 4 και πολύ σημαντικό, αν με ρωτάτε, καταπολεμάει νοητικές ασθένειες. Και τι λέει τώρα, τι είπε ο Κάστας? Αλσχάιμερ, ανία, Πάρκισον. Το spinning μπορεί να είναι ένας τρόπος να τις παγώσει, να τις βοηθήσει, καθώς το spinning έχει αυτό που λέμε νευρομυϊκή άσκηση. Οπότε δίνει εντολές ο εγκέφαλος στα πόδια, η ταχύτητα. Και το spinning μπορεί σε ένα λεπτό να έχεις μέχρι 100, 110, 120 περιστροφές. Οι περισσότερες εντολές που μπορούμε να δώσουμε σε ένα λεπτό μπορεί να γίνει στο spinning. Σε ένα μέρος όμως που κάθεσαι και το μόνο που κάνεις στα πόδια. Έχουν γίνει έρευνες στην Αμερική και υπάρχουν group με θέματα νοητικά που τους βάζουν στο ποδήλατο για 40-45 λεπτά απλά να γυρνάνε τα πόδια, να δίνουν εντολές, να συγχρονίζεται. Γιατί ο συγχρονισμός για μερικούς είναι πολύ δύσκολο. Φυσικά για αυτές τις κατηγορίες πάλι θα χρειαστούμε κατάλληλους δασκάλους. Δεν μπορεί ο καθένας να αντιμετωπίζει τέτοια θέματα. Θέλουμε έμπειρους. Αλλά πάμε να κάνουμε μια περίληψη τελικά τι είναι το spinning. Το spinning, αν με ρωτάτε, μπορεί να είναι μια πολύ ωραία βόλτα με μοναδική μουσική. Αλλά το spinning σε ένα ποδήλατο τελευταίας λέξης εξελιγμένο μπορεί να είναι επιστημονική προπόνηση βασισμένη σε βατ, φέροντας αποτελέσματα μοναδικά και όχι στο σώμα μόνο, αλλά και σε αγώνες έξω για τους ποδηλάτες. Να το πούμε και 3 που είναι το αγαπημένο μου. Από εκεί που άρχισε να πάμε πίσω στις ρίζες. Body Mind Training. Το spinning για μένα είναι πρώτα απ' όλα μια ψυχοσωματική εμπειρία. Μπαίνεις μέσα άλλος άνθρωπος και βγαίνεις άλλος. Κοιτάς 45 λεπτά τον εαυτό σου, πώς θα επιβιώσεις και πώς θα αναβιώσεις. 45 λεπτά επενδύεις στην υγεία σου, στην ευεξία σου. Αν με ρωτάτε, δοκιμάστε λίγο spinning. Σημαντικό όμως, με τον κατάλληλο δάσκαλο, με έναν άνθρωπο που πούμε και 3 που είναι το αγαπημένο μου.
από εκεί που άρχισε να πάμε πίσω στις ρίζες. Body Mind Training. Το spinning για μένα είναι πρώτα απ' όλα μια ψυχοσωματική εμπειρία. Μπαίνεις μέσα άλλος άνθρωπος και βγαίνεις άλλος. Κοιτάς 45 λεπτά τον εαυτό σου, πώς θα επιβιώσεις και πώς θα αναβιώσεις. 45 λεπτά επενδύεις στην υγεία σου, στην ευεξία σου. Αν με ρωτάτε, δοκιμάστε λίγο spinning. Σημαντικό όμως, με τον κατάλληλο δάσκαλο, με έναν άνθρωπο που ξέρει. Μπορεί να μην πετύχουμε αυτό που θέλουμε, μπορεί στην αρχή να είναι δύσκολο, μια ζωή ποδήλατο. Πονάει πάντα η πρώτη φορά, το είπαν και οι τρύπες, αλλά πιστέψτε, η ζωή μας είναι ποδήλατο. Αν μάθουμε όμως να το καβαλάμε, θα πάμε τις καλύτερες και μεγαλύτερες βόλτες. Είμαι εδώ για κάθε απορία που έχετε για το spinning. Cycling Partners, Ευάγγελος Κασταμούλας. Σας ευχαριστώ πολύ.